Με λαμπρότητα και θρησκευτική ευλάβεια γιορτάστηκε η επέτειος της 25ης Μαρτίου σε όλη την Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας. Στο επίκεντρο βρέθηκε η πόλη της Φλόρινας, όπου εψάλλει δοξολογία στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Παντελεήμονα και αμέσως μετά ακολούθησε επιμνημόσυνη δέηση και κατάθεση στεφάνων στο μνημείο της πλατείας Γεωργίου Μόδη. Οι εκδηλώσεις ολοκληρώθηκαν με τη μεγαλειώδη παρέλαση των μαθητικών τμήματων, οργανώσεων και του στρατού επί της Μακεδονομάχων. Την κυβέρνηση της εκδηλώσεις εκπροσώπησε ο ειδικός γραμματέας Εθνικού Τυπογραφείου Γιώργος Αποστολίνας. Εμείς εδώ στην ακριτική περιφέρεια της Φλωρίνης πανηγυρίσαμε και σήμερα, κάναμε τη λειτουργία, τη δοξολογία και ευχαριστήσαμε τον Θεό και την Παναγία και τους παρακαλέσαμε να μας βοηθούν σε κάθε δύσκολη στιγμή. Πάντα το έθνο μας να είναι ελεύθερο. Καστός εφοετάκ με καθημερινούς καλούς αγώνες δημιουργίας, να συμβάλλουμε στην ανάταξη της χώρας. Ήλθε η ώρα και δόξα των προγόνων που σήμερα τιμούμε, ας πληθώ. Χρόνια πολλά. Μεγάλη μέρα σήμερα και για την Ορθοδοξία και για την πατρίδα μας. Φλωρινιώτες για άλλη μια χρονιά, παρόλα τα δύσκολα που περνάμε, τίμησαν με την παρουσία τους αυτή την ημέρα. Μια ημέρα που στη σημερινή εποχή είναι δύσκολη. Αλλά μας δίνει το μήνυμα για το πώς πρέπει οι μονοούντες να κρατήσουμε με υπομονή, με ψυχία, με δύναμη για να κρατήσουμε την πατρίδα μας όρθια. Θα ήθελα πρώτα να συγχαρώ όλους τους συντελεστές των εκδηλώσεων για την 25η Μαρτίου, για αυτή τη διπλή γιορτή, μαθητές, παιδιά, καθηγητές. Να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά, πάντα ελεύθεροι, και να τονίσω λέγοντας ότι τιμώντας αυτούς που έπεσαν για την πατρίδα μας, τιμούμε τους εαυτούς μας. Το να αποδίδουμε φόρο τιμή σε αυτούς, χαράσουμε το μέλλον για την νεολαία μας. Χρόνια και πάλι. Μεγάλη μέρα σήμερα για το έθνος μας, χριστιανική γιορτή, γιορτή του έθνους. Τιμήσαμε τους προγόνους μας οι οποίοι δώσαν τη ζωή τους για να ζούμε σήμερα ελεύθερα. Και ελπίζουμε ότι αυτή την ελευθερία θα τηρήσουμε όχι μόνο την ελευθερία αυτή τη πραγματική, τη σωματική, αλλά και την πνευματική ελευθερία που ταλαιπωρούμαστε αυτό το καιρό με όλους αυτούς που μας καταπιέζουν με τα οικονομικά μέτρα. Αντισυντάγματα, Αλέξανδρος Ιωαννίδης, σας αναφέρω κύριε Ταξιάρχε, πέρας παραλάσσεως.